Mexico City, το μεγαλύτερο αστικό κέντρο του κόσμου. Στην πόλη αυτή ζουν περίπου 22 εκατομμύρια κάτοικοι, δηλαδή όσο 2 Ελλάδες μαζί. Σήμα κατά τεθέν τα πράσινα κατσαριδάκια, αλλά και οι πλανόδιοι πολιτές με 1002 λιχουδιές πασπαλισμένες με καυτεροτσίλι. Φανταστείτε ότι μόνο το δίκτυο του μετρό έχει μήκος 207 χιλιόμετρα και 175 σταθμούς. Σε αυτή την τεράστια πόλη, κάπου στο κέντρο της, θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει ένα χωριό Ελλήνων, εκεί όπου οι ρυθμοί των Μεξικανών μαριάτσι αντικαθίστανται από τους ήχους που βγάζει το μπουζούκι. Στο Mexico City ζουν περισσότερες από 230 ελληνικές οικογένειες. Ενώ στην ελληνική κοινότητα τα γλέντια τις μεγάλες γιορτές παίρνουν και δίνουν, όπως και ελληνικές γεύσεις, οι χωριάτικες σαλάτες, τα σουβλάκια και ο μουσακάς. Στο Μέξικο υπάρχει μόνο μια εκκλησία. Η καταγωγή των ιερέων είναι από την Ελλάδα, αλλά και από διάφορες χώρες της Λατινικής Αμερικής, όπως ο Πάτερ Ευάγγελος, που είναι Κολομβιανός. Γεια σας Ελλάδα! Εγώ είμαι ο Πατήρ Ευάγγελος, είμαι Κολομβιανός. Τώρα είμαι εδώ στο Μεξικό, στην κοινότητά μας, στην κοινότητά σας, στην Μετροπολιτικός Ναός Αγίας Σοφίας του Θεού. Τώρα εδώ στο Μεξικό έχουμε η Μετρόπολη και η Μετρόπολη έχει 25 κράτη για όλη την περιοχή στην Λατινική Αμερική. Μεξικό, Βενεζουέλα, Παναμά, Κολομβία κτλ. Από εδώ σας στείλουμε πολλά φιλιά για σας. Η εκκλησία γεμίζει με κόσμο τις μεγάλες γιορτές, όπως αυτή της Ανάστασης. Τα γλέντια όμως είναι γεμάτα ατόφιο ελληνικό ξεφάντωμα, άρωμα, μουσική και κέφι πατρίδας. Μαζί με τους Έλληνες και οι Κύπροι, με πρώτο τον Κύπριο πρέσβη Αντώνη Γρίβα. Γιορτάζουμε το Πάσχα εδώ στο Μεξικό. Το Πάσχα για τους Έλληνες είναι μοναδικό. Είναι η Ανάσταση. Είναι η Ανάσταση με παραλληλισμούς. Είναι η Ανάσταση του ελληνικού έθνους. Είναι η Ανάσταση που θα έρθει η μέρα της λύτρωσης και του κυπριακού λαού. Η Ανάσταση του Χριστού είναι πολύπλευρη στη ψυχή, στο πνεύμα, στο σώμα, και στη γιορτάζουμε με ούζο, με ζυβανία, με αρνάκι, με χειροκροτήματα. Η καρδιά είναι μεγάλη, ο χρόνος είναι πολύ μικρός, για το Θεό πολύ μεγάλος. Η Ανάσταση θα έρθει και για μας, για όλη την Ελλάδα, για όλο τον κυπριακό ελληνισμό. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση με όλες τις ευχές μας από το μακρινό Μεξικό, που διατηρεί εδώ την κοινότητά του με καρδιά, πίστη
και τη σημαία και τη γροθιά ψηλά. Ζήτω ο ελληνισμός. Αποχαιρέτησα τους Έλληνες του Mexico City και αποφάσισα να φύγω, και μάλιστα εκτός πόλης, συνεχίζοντας έτσι την αναζήτηση των χαμένων Ελλήνων. Βρέθηκα σε έναν παράδεισο όμως, εκεί που ξεμυτίζει η Καραϊβική, στην πόλη του Λούμ. Το Μεξικό, όπως και η Ελλάδα, είναι από τις λίγες χώρες στον κόσμο που έχουν αρχαία δίπλα στη θάλασσα. Μια μαγεία. Το ταξίδι συνεχίζεται.